λύση. Μετά ο κατασκευαστής αυτού του εργαλείου προτείνει να έχετε ένα κουβά με σαμπούνι μέσα για να το ξεπλένετε. Δεν ξέρω κατά πόσο είναι βολικό. Όπως βλέπετε και η χτένα που έχει σιλικόνης, που είναι ενδείκνυτη για αυτές τις επιφάνειες, δεν κάνει και τρομερή δουλειά. Η αλήθεια είναι. Και εκεί που σταματάνε όλοι, εμφανίζεται ο ήρωας. Και αυτός ο μικρός γίγαντας, πιστέψτε με, δεν μασάει πουθενά. Θα τραβήξει όλες τις τρίχες από όλες τις επιφάνειες. Εδώ μας έφυγε μία, αυτή θέλει από την άλλη. Κράτς, έφυγε. Όπως βλέπετε, ό,τι δεν βγαίνει από τη μία, βγαίνει από την άλλη. Και αυτό το Full Viking δεν έχει χερούλι, δεν έχει πλευρά, δουλεύει από όλες τις κατευθύνσεις και προς όλες τις κατευθύνσεις. Αν πραγματικά έχεις και εσύ πρόβλημα με τις τρίχες, στο αμάξι ή στο σπίτι, τότε αυτός ο μικρός γίγαντας είναι η λύση. Fullviking.gr